Γεια σας. Σήμερα θα σχολιάσουμε ένα βίντεο του Thin Boy. Αρχίζουμε. Ένα λεπτό. Το σεχαστούκισα στον κόλο. Τι είδους αρχή είναι αυτή? Πω. Τσίρι μπιν. Πω, δεν θέλω να μιλήσω. Είσαι από Ελλάδα, αλλά δεν είσαι από Αθήνα. Τότε από ποια πόλη είσαι? Γιατί να στη γεμίσω? Είσαι τρελός. Το βλέπω. Θέλω οδοντίατρο. Πώς μιλάει έτσι? Ένα λεπτό. Ποια φωνή ακούστηκε? Σαν του βλάκα είναι. Αυτός ο Chris Brown. Ούτε για αστείο ρε. Εμφανίστηκε η πούστρα από εδώ. Ένα λεπτό. Κάθεται με δύο γκόμενες και ενώ χτυπάει το κινητό του. Έλεος. Στο κορμί σου πάνω αλκοόλ, στα φιλικά μπαίνουν τα καλύτερα. Δεν παίρνω το καλύτερο γκολ γιατί δεν είναι φιλικά. Σ' αγαπάω, μα ήτανε τρόλ. Κόλλησες μαζί μου σαν να είμαι λόλ. Δεν είσαι λόλ, είσαι τρόλ. Δεν είναι λόλ, είναι τρόλ. Σημάδια από τα νύχια σου έχω στην πλάτη μου. Το σώμα σου έγινε το παλάτι μου. Bitch please από πίσω, είναι η μπράβη μου. Κουνιέσαι, κουνιέμαι το πέ. Τι κινήσεις είναι αυτές, κάτι βοντό? Πού να τις είχε ο Φιδοφωνιάς? Παίρνεις φωτιά με τα μάτια σου πάνω μου κάνεις ζημιά. Τα χείλη σου κόκκινα τόσο καυτά. Δεν είμαι ηλεκτρολόγος μα. Μου λέει κόμενα πως ήμουν ο πρώτος. Δεν είσαι ηλεκτρολόγος, αλλά είσαι ο πρώτος. Άλλαξα τα φώτα, ήμουν Πριν, τώρα δεν είπες. Δεν είμαι ηλεκτρολόγος και τώρα λες τις άρεσε τα φώτα. Πώς έγινε αυτό? ηλεκτρολόγος. Της άλλαξα τα φώτα, ήμουν ηλεκτρολόγος. Μου λέει κόμενα πως ήμουν ο πρώτος. Εσύ ο πρώτος, σιγά. Χαμήλωσε τα φώτα. Πάνω σου τα δικά μου τα χρεώτα. Χαμήλωσε τα φώτα. Όταν τελειώσεις κόβησε μου τον ιδιώτα. Χαμήλωσε τα φώτα. Χαμήλωσε τα φώτα. Χαμήλωσε τα φώτα. Μου βάζω 10, γαμώ με 10 τρόπους. Ποιοι είναι αυτοί οι 10 τρόποι ρε? Εσύ ούτε με 1,5 τρόποι δεν γαμάς. Αλπίθεις, μόνο κάνω focus. Είμαι κακόπελη, δεν έχω τρόπους. Άμα δεν έχεις τρόπους, πας σε κάνα σχολείο με καλούς τρόπους. Παράζω κότερο, αλλά έχω και μυαλό τους. Εσύ μυαλό του, σιγά. Ανάβω γκάντζα. Έχω κόμενα καβάτσα. Ήμουν τάγκα baby, hijack. Στο ποτήρι, μέσα τζακ. Χαμήλωσε τα φώτα, χαμήλωσε τα φώτα. Χαμήλωσε τα φώτα. Ένα λεπτό. Μια τσούλα χορεύει πάνω σε πλοίο. Μήπως είναι η κόμμα του Thin Boy? Ένα λεπτό. Το τι υποτίθεται κάνει?
Αυτό ήτανε. Γεια σας.